Πού είναι? Τα πόδια. Άγγελοι σήμεν ουρανής, και ημάς τους ευθύμης καταξιώσον, εν καθαρά καρδία σε δοξάζει. Και υπέρ του καταξιωθήνε ημάς της ακροάσεως του Αγίου Ευαγγελίου, Κύριον των Θεών ημών οικετεύσομεν. Σοφία ορθή ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση. Εκ του κατά Μάρκον Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα πρόσχομεν. Διαγενομένου του Σαββάτου Μαρία η Μαγδαληνή και Μαρία η του Ιακώβου και Σαλόμη ηγόρασαν αρώματα ή να έλθουν σε αλήψο συντονίσουν, και λίαν πρωί τη μιας του Σαββάτων έρχονται επί το μνημείον ανατήλαντος του ηλίου, και έλεγον προς αυτάς της αποκυλήσιμην των λίθων εκ της θύρας του μνημείου. Και αναβλέψαστε ότι αποκεκύλησε ο λίθος συγκαρμέγα σφόδρα και εισέλθουσε εις το μνημείον, ειδον εανίσκον καθήμενον εν της δεξής περιβεβλημένων στολή λευκήν και εξεθαμβήθησαν. Ο δε λέγει αυτής μη εκθαμβήστε Ιησούν ζητείτε των Ναζαρινών των ενσταυρωμένων, ηγέρθιου και στην όδε ιδεοτόπος όπου έθηκαν αυτόν. Άλλοι πάγετε είπατε τις μαθητές αυτού και το Πέτρο ότι προάγει μας εις την Γαλιλαίαν. Εκεί αυτον όψεστε καθώς είπεν ημίν, και εξέλθουσε τάχει έφυγον από του μνημείου. Είχε δε αυτάς τρόμος και έκστασης, και ουδενή ουδενήπων εφοβούν το δόξα τη Αγία και ομοουσίω και ζώδιο και αδιαιρέτο τριάδι, πάντοτε νικαιαή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Χριστός Ανέστη εκ νεκρών θανάτων
Θεός και διασκορπιστήτως σαν οι εχθροί αυτού και φυγέτως αν από προσώπου αυτού ημισούν μέσα αυτού. Χριστός Ανέστη εκπέτρων θανάτων από προσώπου του Θεού και οι δίκαιοι εφρανθήτωσαν. Χριστός Ανέστη εκ νεκρών θανάτων πατήσας και τύξαν εις μνήμασιν ζωή χαρισάμενον. Αυτή η κλητή και αγία αυτή η μέρα είναι επίσεν ο Κύριος, αγαλιασόμεθα και εφρανθόμεν εν αυτή. Χριστός Ανέστη εκ νεκρών θανάτων πατήσας και της παιδής μνήμασιν ζωή χαρισάμενον. Δόξα Πατρί και Υιό και Άγιο Πνεύματι, και νύχια είτε εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Χριστός Ανέστη εκ νεκρών θανάτων πατήσας και τύσσεν εις μνήμασιν ζωή χαρισάμενος. Επειδή η επανάληψη είναι μικρή πάσης μαθήσεως, η ακολουθία στις 1:30 θα έχει τελειώσει. Δεν έχει λόγο να φύγει κανένας από την Ανάσταση. Τώρα είναι η Ανάσταση. Όχι το Χριστός Ανέστη, όπως είδα μερικούς που κόψαν όλα τα πληρωμένα και εξαφανίστηκαν. Όπως ο στίχος αναστεί το Θεός και διασκορπιστεί σαν οι εχθροί αυτού. Αν είστε εχθροί του Χριστού, φύγετε. Αν είστε φίλοι, μείνετε. Χριστός Ανέστη. Λαμπάκι, σε βλέπω, μη γελάς.